Βρισκόμαστε στο κέντρο της ανατολικής πλευράς της Εύβοιας, πάρα πολύ κοντά στην Κίμη που ονομάζεται Μπαλκόνι του Αιγαίου, και στο χωριό Ενορία, που και αυτό ονομάζεται Μπαλκόνι του Αιγαίου, γιατί αυτά τα μέρη βλέπουν το Αιγαίο από το πιο κεντρικό του μέρος. Είναι γνωστά για την ανατολή του φεγγαριού και την ανατολή του ήλιου. Αλλά η τύχη μας επεφύλαξε κάποιες διαφορετικές καταστάσεις τον τελευταίο καιρό. Έτσι, μέσα στους τελευταίους μήνες, για την ακρίβεια, μόλις ξεκίνησε η καραντίνα με την πανδημία, ανακαλύψαμε ότι ξεκινούσε η κατασκευή ενός αιωλικού σταθμού που βρίσκεται στο νότιο μέρος τώρα από εμένα εδώ, στο νότιο μέρος του κόλπου της Κίμης, στην περιοχή της Πούντας της Οχτονιάς. Το αιωλικό αυτό πάρκο στην πραγματικότητα είναι το πρώτο που ήδη κατασκευάζεται και πιθανά να φαίνονται στο βάθος του ορίζοντα 6 ανεμογεννήτρες ήδη κατασκευασμένες. Το βράδυ τα κόκκινα φώτα τους πάντως εντυπωσιάζουν και διακρίνουν τον ορίζοντά μας, που επί αιώνες δεν είχε αλλάξει, τώρα πλέον ο ορίζοντάς μας έχει αλλάξει. Και μετά την έκπληξη όμως της κατασκευής αυτού του πάρκου, που έγινε σε εκπληκτικά γρήγορους ρυθμούς, δηλαδή ξεκίνησε στις 30 Μαρτίου και στις 30 Μαΐου είχε σχεδόν ολοκληρωθεί πάνω από το 60%. Αυτό δεν έφτανε. Ανακαλύψαμε στην προσπάθειά μας να δούμε τι συμβαίνει στην περιοχή μας. Ανακαλύψαμε κάποιοι άνθρωποι που ενδιαφερόμαστε για τα περιβαλλοντικά της περιοχής, ότι αυτό ήταν μόνο το ξεκίνημα και ήταν και μάλιστα το πολύ μικρό ξεκίνημα. Έτσι, πάλι στα νότια, από τη δικιά μου τη μεριά, νότια και προς τα δυτικά, απλώνεται η οροσειρά του Οξυλήθου. Ο Οξυλήθος είναι ένα ηφαίστειο παλιό της περιοχής μας, και από το ηφαίστειο που είναι ακριβώς πίσω μου περίπου και προς τα δυτικά, στην κορυφογραμμή αυτή που υπάρχουν εκεί τα χωριά, το Κουρούνι, το Άνω Κουρούνι, Κάτω Κουρούνι και Κλιματάρι, γεμάτα πηγές και όλα σχωριά. Εκεί υπάρχει σχεδιασμός για άλλο ένα αιωλικό πάρκο, το οποίο έχει απορριφθεί μια φορά, αλλά τώρα καινούργιο επιχειρηματικό σχήμα αποπειράται να ξαναδημιουργήσει καινούργιο τέτοιο αιωλικό πάρκο με 6 ανεμογεννήτρες. Ακριβώς πίσω από εμένα εδώ θα τοποθετηθούν οι 2 ανεμογεννήτρες, ακριβώς μπροστά από τον λόφο που βλέπουμε που είναι το ηφαίστειο. Μικρό όμως και αυτό. Το μεγάλο πρόβλημα, το οποίο δεν είναι θεωρητικό κιόλας, αλλά στις 9 Απριλίου πήρε άδεια από τη Ρυθμιστική Αρχή Ενέργειας, που είναι υπεύθυνη για αυτές τις υποθέσεις, είναι ένα αιωλικό πάρκο που τοποθετείται πάλι έτσι όπως βρισκόμαστε εμείς εδώ στα δυτικά της περιοχής μας και στα βουνά μας που τα λέμε Κωτήλαια. Ουσιαστικά είναι νότιες απόρριες της οροσειράς της Δύρφης. Στα Κωτήλαια λοιπόν, σε 9 Απριλίου δόθηκε άδεια παραγωγής, άρα βρισκόμαστε στο στάδιο όχι απλώς της προετοιμασίας και της πρόθεσης, αλλά του ξεκινήματος της δραστηριότητας. Δόθηκε άδεια παραγωγής σε ένα αιωλικό πάρκο με 10 τεράστιες ανεμογεννήτριες. Και γιατί το λέω το τεράστιες? Οι ανεμογεννήτριες που τοποθετούνται σήμερα στην Ελλάδα έχουν ένα μέσο ύψος γύρω στα 100 μέτρα. Γύρω στα 90 ο πυλώνας και γύρω στα 100 μέτρα περίπου είναι η φτερωτή, τα 3 πτερίγια. Αυτές οι ανεμογεννήτριες που θα δούμε στα Κωτήλαια θα έχουν πολύ μεγαλύτερες διαστάσεις, θα είναι τα μεγαλύτερα που έχουμε δει μέχρι σήμερα στην Ελλάδα. Αυτό λοιπόν βγήκε η άδεια σε 9 Απριλίου, στις 16 βγήκε στη διάβγεια, πάλι δεν ξέραμε τίποτα, ενώ οι πολίτες της περιοχής. Εμείς, μια ομάδα ανθρώπων που ασχολείται, είπαμε, με το περιβάλλον, δουλέψαμε, προσπαθήσαμε να αντιμετωπίσουμε, να ενημερώσουμε με ό,τι μέσα είχαμε εκείνη την εποχή που δεν μπορούσαμε να κινηθούμε και να έχουμε και πρόσβαση σε υπηρεσίες. Και κατορθώσαμε στο συγκεκριμένο να ασκήσουμε και εγκαίρως και μία ενδικοφανή προσφυγή της αναθεώρησης, λέγεται, προς τη Ρυθμιστική Αρχή Ενέργειας, όπου ζητάμε επανεξέταση του θέματος. Να σημειώσω ότι η Εύβοια, που είναι ένας τόπος γεμάτος αιωλικά πάρκα, έχει τα περισσότερα αιωλικά πάρκα στην Ελλάδα. Πολλοί δεν τους αρέσει η λέξη πάρκα, γιατί δεν είναι πάρκα, είναι βαριές βιομηχανικές εγκαταστάσεις. Γι' αυτό και έχουμε και τον όρο πολλές φορές βιομηχανικές ανανεώσιμες πηγές ενέργειας. Παρά λοιπόν το γεγονός ότι επί 20 χρόνια έχουμε τόσα αιωλικά πάρκα στην Εύβοια, ποτέ σχεδόν, απολύτως ποτέ δεν έχει γίνει στην Εύβοια μία προσφυγή στη ΡΑΕ σε αυτό το στάδιο, στο στάδιο της παραγωγής. Και οι προσφυγές που έχουν γίνει στην ελληνική δικαιοσύνη γίνονται συνήθως όταν βρισκόμαστε λίγο πριν από το τέρμα. Και ουσιαστικά είναι και ατελές φορές, αλλά με αυτόν τον τρόπο δείχνω και πώς αντιμετωπίζει και ο κόσμος και η όλη υπόθεση αυτή την δραστηριότητα. Πάλι τα Κωτήλαια δεν τελειώνουν. Τα Κωτήλαια δεν είναι μόνα τους. Στα Κωτήλαια που λέμε βρίσκεται δυτικά τώρα από εμάς εδώ, είναι και στην ανατολική πλευρά του νησιού μας, βρισκόμαστε ουσιαστικά στο κέντρο του νησιού. Ένα μεγάλο μέρος του νησιού που είναι σχετικά παρθένο σε σχέση με τις άλλες περιοχές του νησιού. Σε αυτή λοιπόν την περιοχή την ίδια μέρα δόθηκε άλλη μια άδεια παραγωγής, η οποία αφορά μία έκταση που πιάνει από τη Σέτα, για όσους το ξέρουν, εκεί που υπάρχει ένα ορεινό θέατρο Παπακοσταντίνου, και απλώνεται μέχρι τη Δύρφη, το καταφύγιο της Δύρφης, γύρω στα 300-400 μέτρα από τη Δύρφη. Αριθμός ανεμογεννητριών στα Κωτήλαια, ακριβώς δηλαδή στα δικά μας τα μέρη και στα χωριά, είναι 10. Στο άλλο αιωλικό πάρκο που αδειοδοτήθηκε την άλλη μέρα είναι άλλες 60.
Και αυτά αποτελούν μέρος ενός αιωλικού πάρκου, το οποίο συνολικά θα έχει πάνω από 100 ανεμογεννήτριες και οι πραγματικών συμφερόντων είναι της εταιρείας Ellactor. Ας σημειωθεί όμως ότι η εταιρεία βιτρίνα που το στείνει είναι μια εταιρεία, δεν είναι και μυστικό, λέμε το όνομά της, λέγεται Energoplan και είναι μια εταιρεία 2 μετόχων με 1.500 ευρώ καθένας. Το κόστος του έργου είναι γύρω στα 350 εκατομμύρια ευρώ και έχει στηθεί από μια εταιρεία των 3.000 ευρώ. Οι ιδρυτές της είναι ο ένας στην Αργολίδα και ο άλλος στη Θράκη. Πώς ήρθαν στην Κίμη? Όσον αφορά το Δήμο της περιοχής, αυτό που θα μπορούσε να έχει κάνει σίγουρα, και αυτό είναι και όλοι οι Δήμοι μπορούν να το κάνουν, είναι να είχε ενημερώσει σε χρόνο νωρίτερο, έτσι ώστε να μπορούμε να αντιδράσουμε. Αυτό δεν έχει γίνει. Η πρόφαση εκ μέρους των δημοτικών αρχών είναι ότι δεν γνωρίζανε. Αυτό προφανέστατα δεν είναι αληθινό, γιατί στην περίπτωση του αιωλικού πάρκου πάλι που κατασκευάστηκε, είχαν δοθεί άδειες οικοδομικές για τις τσιμεντώσεις, για τη δημιουργία των τσιμεντένιων βάσεων. Αυτές δόθηκαν προτριετίας. Και είναι άδειες οικοδομικές που λέει κατασκευή 6 τσιμεντένιων βάσεων για ανεμογεννήτριες. 3 χρόνια λοιπόν ο Δήμος θα μπορούσε να ενημερώσει. Το ρυθμιστικό πλαίσιο είναι όντως πολύπλοκο και κομμένο και ραμμένο, έτσι ώστε να προωθεί τα επενδυτικά σχέδια. Οι Δήμοι όντως δεν περνάει από τους Δήμους, περνάει από τις αποκεντρωμένες διοικήσεις. Όμως οι Δήμοι μπορούν να οργανώσουν τους πολίτες και να κάνουν κάτι. Αυτό σαφώς δεν γίνεται. Από πλευράς πολιτών, οι πολίτες πρέπει να ενημερώνονται, να έχουν γνώση και πώς είναι τα σκουπίδια. Εδώ γύρω μας τώρα, να κοιτάξουμε, είμαστε σε ένα υπέροχο μέρος, αλλά είναι γεμάτο σκουπίδια. Όπως πρέπει να μάθεις ότι από το μικρό σκουπίδι που δεν πετάς ξεκινάς και φτάνεις μέχρι τον πραγματικό τρόπο, ας πούμε, διαχείριση των σκουπιδιών. Έτσι και εδώ πρέπει να έχεις γνώση και συνείδηση και να ενεργείς. Μπορείς να κάνεις επιστολές, μπορείς να πας σε συμβούλια, μπορείς να απευθυνθείς σε υπηρεσίες. Δεν είναι ούτε μεγάλες δίκες ούτε υπογραφές. Όλα πρέπει να τα κάνεις, γιατί πρόκειται για τεράστιο πράγμα. Τεράστιο. Θέλει ενέργειες σε όλα τα σημεία για να γυρίσεις πίσω αυτή την κατάσταση. Αν τη γυρίσεις. Αλλά οι αγώνες αξίζουν. Δεν υπάρχει κάποια άλλη λύση. Δηλαδή, εύκολη συμβουλή δεν υπάρχει. Μαζέψτε υπογραφές και κάτι κάναμε. Μαζέψαμε και υπογραφές. Και στο παρελθόν είχαμε μαζέψει υπογραφές, διαμαρτυρόμενοι για την εγκατάσταση της Λάρκο και ανεμογεννητριών πάλι στην περιοχή. Τις είχαμε απευθύνει σε όλες τις υπηρεσίες, τις γνωρίζουν, δηλαδή τις είχαμε στείλει αποκεντρωμένη διοίκηση, περιφερειακή αυτοδιοίκηση και Δήμο Κίμης Αλιβερίου. Γνωρίζανε την αντίθεση πολιτών της Κίμης με γραπτές υπογραφές, όχι κάτι θεωρητικό, και όμως όχι μόνο δεν πήρανε κάποια θέση επί του ζητήματος, αλλά προφασίζονται ότι δεν γνωρίζουν. Τώρα, ως προς την κεντρική διοίκηση του ελληνικού κράτους και ως προς το επίπεδο της κεντρικής πολιτικής σκηνής, εκεί τα πράγματα είναι εκπληκτικά δύσκολα και θέλει δουλειά και αγώνα πολύ για να γυρίσει η κατάσταση. Αλλά οι πολίτες αυτό μην να κάνουμε. Να αγωνιστούμε με όλους τους τρόπους, μήπως και μπορέσουμε σιγά σιγά να επηρεάσουμε τα πράγματα, έστω και εκπλαγίου. Πώς? Οι πολιτικοί, μην ξεχνάμε ότι έχουν και αυτό το που θα πάνε οι ψήφοι. Αν αισθανθούν, αγάπη πραγματική για το φυσικό περιβάλλον δεν έχουν. Αν αισθανθούν όμως ότι υπάρχει ένα βάρος και ότι πουλάνε κάποιους παραπάνω ψήφους από αυτούς που θεωρούν ότι ανήκουν στο οικολογικό κίνημα, τότε υπάρχει πιθανότητα να αρχίσουν έστω και με αυτούς τους όρους λίγο περισσότερο να σκύψουν πάνω σε αυτά τα προβλήματα.